Καλό μεσημέρι σε όλους. ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός κοντράρονται απόψε στις 8 στην κατάμεστη Τούμπα στο εξαναβολής ντέρμπι που θα κρίνει σε μεγάλο βαθμό την έκβαση του φετινού πρωταθλήματος στη Super League. Στο καράτε, πρωταθλητές Ευρώπης στέφθηκαν οι Στέφανος Ξένος και Κωνσταντίνος Μαστρογιάννης, με την Ελλάδα να πανηγυρίζει συνολικά 5 μετάλλια στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Κροατίας. Με τα βλέμματα στραμμένα, στο απόψινό εξαναβολής ντέρμπι της Τούμπας είναι ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός. Το μάτς αυτό θα κρίνει εν πολύ στην έκβαση του πρωταθλήματος, εν ώψη των δύο τελευταίων αγωνιστικών την ερχόμενη εβδομάδα. Ο Ρασβάν Λουτσέσκου είδε τον Ντεσπότοφ να επιστρέφει σε κανονικούς ρυθμούς προπόνησης και να είναι διαθέσιμος, ενώ ο Ρουμάνος τεχνικός κράτησε κλειστά τα χαρτιά του και δεν ανακοίνωσε αποστολή. Στον αντίποδα, ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ δεν θα έχει στη διάθεσή του τους Ιμπόρα και Γιόβετιτς και παραμένει αμφίβολη η συμμετοχή του Κίνη, που ωστόσο ταξίδευε. The most important is now the Sunday game, and we must to have confidence because we show to all the world, not only in Greece, we show to all the world that we are a good team. Στο καράτε, η ιστορία έγραψε ο Στέφανος Ξένος, που κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στα μείον 60 κιλά στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που διεξάγεται στο Ζαντάρ της Κροατίας και έγινε μόλις ο δεύτερος Έλληνας μετά τον Δημήτρη Τριανταφύλλη του 2010, που κατέχει ταυτόχρονα τους τίτλους του πρωταθλητή κόσμου και Ευρώπης. Ο εθνικός μας ύμνος ακούστηκε και προς τιμήν του Κωνσταντίνου Μαστρογιάννη, που πήρε το χρυσό μετάλλιο στην κατηγορία των μείων 84 κιλών, ενώ χάλκινοι ήταν η Μαρία Στόλη και ο Γιώργος Μπαλιώτης. Δεν έχει αποσαφινιστεί ακόμα το χρώμα για το πέμπτο μετάλλιο της Ελλάδας, αφού σήμερα είναι ο τελικός για το ομαδικό κουμίτε ανδρών κόντρα στην Ιταλία. Στο τένις, με το δεξί ξεκίνησε τις υποχρεώσεις του στο Masters της Ρώμης ο Στέφανος Τσιτσιπάς. Ο κορυφαίος Έλληνας τενίστας επικράτησε με 2-1 σετ με ανατροπή του Γιάν Λέναν Στρούφ και προκρίθηκε στον τρίτο γύρο του τουρνουά, όπου θα αντιμετωπίσει τον Κάμερον Νόρι με στόχο μία θέση στους 16.